Γεια σας μάγκες, Καυτούλης 999 εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα από ό,τι βλέπετε και από τον τίτλο θα πουσάρουμε για Elite Heroic στο CS. Ξέρω ότι θα είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν μπορώ ούτε μόνος μου ούτε σε βίντεο δεν πιστεύω να το κάνω. Αλλά εντάξει, θα προσπαθήσω γιατί στο BR τα κατάφερα. Αλλά ναι, στο BR μπορεί να έχει και push για Master. Αλλά για τώρα πάμε να ξεκινήσουμε για Elite Heroic στο CS. Άμα θέλετε κάντε με και φίλο. Εδώ, τι πατάω. Ούτε κάνω πρόλαβα, όχι, εντάξει. Ελπίζω να μην ακούγεται πολύ δυνατή η μουσική που έχω βάλει. Γιατί είναι... Ξέρω μάγκες, έχω να ανεβάσω πολύ καιρό βίντεο. Αλλά εντάξει, κάνω πολλά TikToks. Θα το έχω κάτω στην περιγραφή το TikTok μου να πάτε να με κάνετε follow όσοι θέλετε. Και ό,τι ήταν και μανιταράκι. Δεν είναι πολύ καλό στο Free Fire, αλλά εντάξει. Τι με πυροβολάζει. Τι showtime ρε. Τι showtime ρε, θα πεθάνουμε. Κάτσε οι άλλοι τι είναι. Εντάξει, εμείς τάγια μου 4, αυτή τάγια μου 3. Damn dude. Τι είναι ρε. Πού βρέθηκες εσύ. Damn. Sorry. Δεν το εννοούσα. Low είναι. Είναι low, ελάτε κάντε κάτι, φάτε τον, είστε 2v1. Νάτος. Αυτός έχει G18 και άλλος, αυτός πέθανε, εντάξει. Και αυτός μη 1873. Φάτονα. Μη το φοβάστε ρε, τι είναι αυτή. Πάμε, αυτός θα κάνει κάτι, κάνε κάτι. Ναι, με την κατάνα. 1-0. Για όσοι δεν ξέρετε, το Elite Heroic είναι 25 πόντι νομίζω, 24. Και μετά το Masters είναι 50 και είναι... Να πάρω, εδώ το κάνω. Πάρω μια γλουόλ. Εδώ, δεν πάω να το πάω. Ναι, sorry, είμαι λίγο ανοργάνωτος, αλλά... Αυτό μάγκες είναι ένα καινούριο account, να το πω το... Δηλαδή βρήκα ότι είχα αυτό το account γιατί έχω πολλά παραιτημένα accounts. Βρήκα ότι έχω αυτό πριν περίπου 3 χρόνια, οπότε δεν είναι και πολύ OG. Γιατί είχα ένα άλλο το οποίο ήταν OG. Έλα ρε φίλε, δεν πρόλαβα να βάλω και την glue. Εδώ είναι. Έλα, 2v2 είστε. Ωραία. Από πίσω είναι ρε. Κάντε κάτι. Ελπίζω η μουσική να μην είναι δυνατά και εγώ να μην ακούω τώρα. Τζάμπα παίζω. Φάτε τον. 2-0 πάμε. Κάτσε αυτό να του στείλω friend request κι αυτού. Ναι, έχω. Βασικά δεν χρειάζεται. Θα μπορούσα να τους κάνω από lobby, αλλά... Λοιπόν, φέρε πάλι. Φθηνά είναι όλα. Λοιπόν, φέρε εδώ. Φέρε και ένα deagle. Δεν ξέρω γιατί παίρνω deagle. Είμαι άχρηστος στις σχέδες, αλλά... Θέλω. Φέρε το για να έχω... Όπλα, εδώ τι αφήσατε εσείς. Όλοι γενικά πήρανε deagle, οκ. Εντάξει. Όποιος δεν ήθελε την κλά αναγκαστικά πήρε επειδή είχε τα λεφτά. Όλοι είμαι άχρηστος, το βλέπετε. Εντάξει, μπορείτε να με κάνετε φίλο και να με κουβαλήσετε, αλλά... Όχι, no. Όχι, εντάξει, πλάκα, δεν θα βάλω. Όχι! Ναι, είμαι άχρηστος. Πιστεύω να το ξέρετε. Και στο BR πήγα από τύχη να πούμε, κουβαλούσανε. Και μάγκες μπορεί να έχουμε και κανένα giveaway γιατί έχω 150 διαμάτια και σίγουρα θα βάλω λίγα ακόμη. Ναι.
Τι άχρηστος. Όχι, τον έφαγε. Sneaking up on his enemies. Ναι, αυτό δεν χρειάζεται να τράει χάνταρα για χέντες. Έχει πόρτα. Πόσα κύλησε, 2 κύλησε έχω ρε φίλε, εντάξει. Ηρεμία. Chill. Εγώ μάγκες δεν παίρνω όπλα που έχουν πολύ upgrade. Και μάγκες έχω και 2 Evogun, όσους ενδιαφέρει. Έκανα βλακεία. Πήρα μανιτάρια. Ναι, μάγκες, μη παίρνετε ποτέ μανιτάρια, δεν χρειάζονται. Δεν σας είναι χρήσιμα. Πού πάω. Εγώ γενικά παίζω μόνο πιο πολύ BR. Δεν μ' αρέσει πολύ. Και να πετυχαίνω χέντες, μη λέτε αυτός είναι καλός. Δεν είμαι god toxic, ας πούμε. Με τύχη τις πετυχαίνω. Δεν θέλω καν να πετύχω χέντες. Απλώς θέλω να παίρνω kills. Κάτσε ρε, τρίψιμα. GG's. Ρε φίλο μπρο. Ωραία. Ναι. Πάμε first to win. Αυτός δεν είναι καλό, ρε φίλε. Συνήθως, γιατί όλοι κρατάμε woodpecker. Ο μόνο άλλος κρατάει 6 με 8. Εν τω μεταξύ μάγκες, μισό. Να κάνω εδώ τι έχω αυτά. Εδώ σήμερα έκανα σπινάκια και δεν έτυχα τίποτα. Δηλαδή έτυχα μόνο το loot box, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Αλλά δεν έτυχα αυτό που ήθελα. Μισό. Αχ. Έλα ρε. Εδώ τι έχει. Πάμε. Να, όσοι δεν με πιστεύετε, να, εδώ έχω 2 Evoguns. Δεν τα κάνω upgrade γιατί δεν έχει σημασία να φλεξάρεις τα upgrades. Απλώς παίξε με Evoguns χωρίς upgrade. Εγώ τα έχω μόνο level 2. Δεν πρόλαβα καν να το πατήσω. Ναι, αυτό ήταν πολύ άκυρο. Και αυτό εδώ το CS, δεν έχω καταλάβει και πολύ αυτά. Σου δίνουν abilities, αλλά τι μου κάνει πάνω. Νόμιζα ότι ήταν από το προηγούμενο μάτι εκείνος που μέτραγε. Τι να πάρω. Φέρε εδώ τα διπλά. Κανονικά θα έπαιρνα, βασικά φέρε μη 500. Γιατί όχι. Γιατί να μην ρισκάρουμε, είμαι άχρηστος στις χέντες. Να, ας πούμε μια τυχαία χέντα να ήταν έτσι μόνο έτσι. Ούτε καν τον πέτυχα. Μη μιλάς ρε, μου χαλάς το βίντεο. Τι go. Ας πάνε να στινικάρουνε ρε. Τι είσαι πει εκεί, όχι τον έφαγε. Ας τον εδώ. Wait dude, εντάξει. Παπ. Τον πέτυχα. Θα έτσουξε. Πού είναι. Έχει βήματα αυτό που το έχουμε. Λοιπόν, θα αλλάξετε διπλά πιστολάκια. Γιατί με μη 500 δεν. Πού σε ρε. See you. Έλα 2 1. Νάτας. Ωραία. Τουλάχιστον σήμερα μάγκες να πάμε 11 ή 12 αστέρια ρε φίλε. Φέρε μου εδώ
όταν το πάτησα. Τι κάνω, ντε, είμαι άχρηστος, μην περιμένετε πολλά από μένα. Δεν μπορώ. Πρέπει κάποιος να μπει με μένα να κάνει training. Νάτος. Ανέβα. Κολλάει μάγκη στο κινητό μου, οπότε δεν το λέω για δικαιολογία, αλλά όντως κολλάει. Θα μέτραγε με πιστολάκια, μπρο. Πού είναι, νάτος. Ωραίος. Ποιος με κάνει, ωραίος. Γιατί δεν... Εγώ τώρα πώς θα φύγω. Ναι, δεν είχα πώς να φύγω. Για τις σκάλες να πήγαινα θα ήταν ο άλλος εκεί, ο βλάκας και θα μέτρωγε, οπότε εντάξει. Φέρω να τζιπλίδι. Μισό, αυτό. Τι με πυροβολάς ρε άχρηστε. Τι με βαράς. Είπα τι με πυροβολάς. Μιλάει, μη μιλάτε ρε φίλε. Γιατί όλοι ήρθατε εδώ μπουλούκι. Έλα εκείνο μόνο, δεν είναι. Ναι. Εν τω μεταξύ κατέβασα πριν 1-2 μέρες το Free Fire Max. Δεν πρέπει να ξανακάνω τα κουμπιά από την αρχή. Γιατί στο κανονικό Free Fire που είχα δεν μου άρεσαν πολύ τα γραφικά. Και εδώ δεν μου αρέσουν, αλλά οκ. Έφυγες. Βάλω το μήνυμα. Εκεί έτσι συνέχεια να το πάω. Να μην το κάνω. Δεν το κάνω επίτηδες. Εντάξει. Επίτηδες το έκανα απλώς. Όχι επίτηδες. Κατά λάθος, sorry. Δεν ξέρω πώς να το πω. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, θα μείνω με αυτά τα όπλα. Πήγα να πάρω λόγο. Πάτα ένα upgrade στο εδώ. Πάρε μια χειρομοβίδα. Γιατί παίρνω μανιτάρια, τάδε τώρα που πήγα. Εδώ. Είναι. Από εκεί θα πάει σίγουρα. Κάποιος. Ναι, το απάνω του. Αποκλείεται να μην πάει από εκεί κάποιος. Άντε ρε, πού είσαι? Ναι, θα με φάνηκε από πάνω. Οπότε κάτσε μία. Τον είδατε? Δεν μπορεί. Εδώ θα σκύψω. Ναι. Ναι. Και άλλος που είναι? Α, εκεί είναι ρε. Έλα, να. Το βρήκα μου.
Και παιδιά, πείτε μου, άμα εκτός από να βλέπετε εδώ έτσι μόνο την οθόνη, άμα θέλετε να κάνω handcam. Handcam είναι να βλέπετε και τις αντίχειρες μόνο τώρα. Ναι, μην φανταστείτε να δείτε τους αντίχειρες μου να πηγαίνουν σαν τρέλα. Και δεν έχω κάνει αυτό για τους αντίχειρες που είναι κάτι erase, ναι, που τα βάζεις στους αντίχειρες σου και... Όπα, κανείς δεν ήρθε από εδώ. Α, να, εντάξει. Τελικά ήρθε κάποιος, τον είδα. Να τους έλα. You dead buddy. Δεν μου κάνεις κάτι. Τι χέντα ήταν αυτή. Και αυτή κατά λάθος την έκανα. Α, ο ένας άρα είναι εκεί και οι άλλοι δύο είναι εκεί πάνω. Γιατί κολλάω. Θα μου πεις επειδή έχω ανοιχτό Spotify recording. Τι με πυροβολάς. Ωραία. Και πού είναι οι άλλοι. Α, εκείνες. Πάτε τον, είστε τρεις. Μπράβο. Πάμε δεύτερο win. Ω, MVP. Δείτε πόσο ωραίο είναι αυτό για την οθόνη μου. Βασικά, εντάξει. Καλό είναι, αλλά δεν είναι καλό, ας πούμε, σαν τον μπλε δράκο ή... Κάτσε. Α, μήπως είναι μέσα κανένας φίλος. Συν 15 και πάμε. 60, έλα. Και τώρα δώσε το 100, ρε. Ναι, οκ, δεν είναι κανείς. Στέλνω αυτός που έπαιξα τώρα. Όχι. Τι πατά. Ναι, άστο. Δεν ξέρω αν είναι για να κρατάω Evo Gun. Κρατάω το Woodpecker. Απλώς με βολεύει να κρατάω το Woodpecker και όχι ένα Evo Gun. Και γιατί τα λέω Evo, είναι Evo. Golden Force. Άντε, άλλες 2 νίκες να πάρουμε και... Γιατί πάμε όλοι από εδώ, ξέρω εγώ. Μ' αρέσει που σας είπα πριν, μην παίρνετε μάμι πάρκες, δεν σας βοηθάνε. Μόνο άμα σας μείνουν 100 coin, πάρτε ένα εκατοστάρι. Showtime. Γιατί φλεξάρετε. Πάρε και... Λοιπόν, και ιδιοχειρικό και ένα φυσιολογικό μου. Πού πάμε, ρε Γιώργο. Εδώ είναι πιο safe. Με κατέστρεψα. Ωραία, αυτός τι είναι χαγιάτο, κάτι... Τουλάχιστον έχουμε ένα νοκ. Α, καλά, εντάξει, πάει αυτός ο γύρος. Αποκλείεται ο King. Αυτός που έμεινε να νίκησε. Απλώς όρμα τους, θα πεθάνεις έτσι κι αλλιώς. Ωραία, αυτός είναι πολύ καλός. Κάτσε. Για να δούμε τώρα πώς είναι εκεί. Ξέρω ότι δεν έχω κάποιο αστέρι, επειδή έχω... Ξέρω ότι δεν χάσω κανένα αστέρι, επειδή έχω 370 κάτι protection points. Οπότε για περίπου 2 μάτσα άμα χάσουμε, δεν θα χάσω κανένα πόντο. Κάνουμε 20 λεπτά βίντεο, ρε φίλε. Επίσης, Μάκη, θέλω να μου πείτε πόσοι από εσάς έχετε αυτό το footer. Δεν είναι και πολύ παλιό, αλλά εντάξει.
Μπορεί πολύ να μην, πολύ καινούργια να μην το έχετε. Εντάξει, αυτό ήταν επειδή έπεφτε, δεν ήταν επειδή έκανα, ας πούμε, παπ. Ανεβαίνω. Κάτσε, γιατί δεν τη λούταρα, πες σε μία. Φέρνω να το Τόμψον. Όλοι Τόμψον από αυτούς πήρα. Να το. Δεν με κατάλαβες. Με κατάλαβες. Ναι! Πάμε, ένα. Θα πεθάνω εδώ μέσα. Γιατί ήρθα να με κάνουν revive. Τι κάνετε. Αυτό το λιώσω γύρω. Να πούμε πως τώρα μου έμειναν 100, πήρα το μανιταράκι. Και θα κάνω request στο γύρω. Έχει Thompson, εδώ έχει ένα αλφα, πώς λέγεται αυτό ρε, αλφα ανία 94. Σκύψε. Γιατί εντωμεταξύ λέω σκύψε ενώ εγώ πατάω να σκύψει και δεν χρειάζεται να το λέω. Και μέσα είναι σίγουρα 1-2. Τον κατέστρεψα. Εκεί πάνω είναι, παντού είναι. Παντού είστε. Έλα, 2 βγαίνανε. Πού είναι ο άλλος και θέλει help? Εδώ είναι, έλα. No. Εν τω μεταξύ, όσοι δεν θέλετε, ας πούμε, να με κάνετε friend, απλώς κάντε με μόνο like, να πάω 1000 likes. Όχι στο βίντεο, στο 45. Ωραίο. Δεν μπορώ να το βάλω τώρα, επειδή δεν έχω. Πάμε από άκρη, επειδή λογικά 1-2 άτομα από εκεί θα πάνε. Αχα, 1-2 άτομα όντως πήγαν από εκεί. Α, και ο άλλος είναι εκεί. Ναι, άστο καλύτερα. Ρε, μη με πυροβόλας. Άντε, πυροβόλα. Πήγα να τον κάνω χέδα και δεν πρόλαβα. Κάτι χέδα, άχριστος είναι. Όπα, τώρα η μουσική γιατί είναι νόμιζα. Χαμήλως. Εντάξει, όχι και καθόλου φωνή. Έλα, ένα ζωή είναι. Ωραία. Γιατί βγάζω κόμπλεξ για να μην πάει... Για να πήγαινε ο άλλος εκεί σε εκείνη. Για να πήγαινε να την κάνει ριβάκι και να τον τρώγαμε. Πίστευα ότι ήταν καλή αντίπαλη, αλλά εντάξει. 3-1. Πάρε και το μαντά γιατί δεν μπορώ. Πέρε μόνο. Μουσική γιατί είναι τόσο δυνατά. Πολλά προβλήματα έχω με τη μουσική ρε φίλε. Τι ωραίο πιστολάκι έχω στο κεράκι μου. Μην τον πυροβολείτε το δικό μου. Ο αεροβρότης πήγε έτσι γιόλο, περίμενα. Δεν σ' αφήνω μόνο μου αμήν και 20. Α, είπα μόνο μου. Δεν σ' αφήνω μόνο σου. Πού είναι? Α, εκεί
κάτω είναι, εγώ νομίζω εδώ ήταν όλοι. Αλλάξαμε μεριές, τώρα αυτοί θα πάνε εκεί και εμείς εδώ. Sorry brother. Άρα πού είναι ο άλλος? Ή εδώ μέσα ή εκεί πάνω. Πού είσαι ρε φίλε? Πέναντι ήτανε. Φανταστείτε να μας κάνει yeoman cargo. 2-2-1 είναι. Πού είστε? Τον πέτυχα. Όχι. Πάει. Ναι. Ωπα, ζαλιστεί. Εννιά. Τελειώσει και η μουσική, μάγκες. Αλλά κοίταξε. Χωρίς μουσική καλά είμαστε. Ναι, ξέρω πρέπει να βρω μια μουσική η οποία να κρατήσει πιο πολύ ώρα, αλλά δεν είχε. Λοιπόν, τελευταίο μάτσα, άμα νικήσουμε, άμα χάσουμε, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, απλώς, ναι, γιατί θα πάει 30 λεπτά το βίντεο, οπότε καλύτερα να παίξουμε τελευταίο μάτς παρά να πάει 50-60. Γιατί όλοι τρέχουμε σε έναν τοίχο. Τώρα δεν το ρισκάρω να πάρω πάλι μη 500 και μετά να πάω να πεθάνω. Όχι. Θα πάω από το άκρη. Λοιπόν, εμείς είμαστε hero και οι άλλοι είναι hero, ωραία. Εμένα την άποψή μου, κατά την άποψή μου, καλύτερα είναι το Golden Force παρά το άλλο. Δεν ξέρω καν πώς λέγεται. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Ανέβα. Ωραίος. Έλα, θα τον προστατεύω από εδώ. Ούτε καν. Καταστροφή. Τον καταστρέφει. Τον κατέστρεψε. Γιατί πάει να με φάει με μπουνιές. Ναι, λογικά θα χάσουμε. Μόνο με αυτός κάνει yeoman cargo. Ο μπρο δεν έχει καν ζωή και του ορμάνε από παντού. Και κάτι άλλο, αυτός γιατί έχει τόσο ωραίο σκιάι. Και εγώ θέλω ένα τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να τους καταστρέψουμε λίγο. Δεν πτωούμαστε όπως είπε και ο Μάνος. Γεια, έχει ένα αφαιρεί. Πάμε. Πάμε από εκεί, από άκρη. Χτύπησα μάγκες. Τρέχω. Τρέχω με το λουλούδι στο βουνό. Τι βλακίες κάθομαι και κάνω ρε φίλε, τι βλακίες κάθομαι και κάνω. Κοιτούσα την τηλεόραση. Δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να συγκεντρωθώ. Και ας μείνω με μία γκλούγολ μόνο, δεν με νοιάζει. Φέρτε μου και σε μένα κάτι, please. Πω, δεν μπορώ άρα. Καλό. Ένα UMP έχει ένας, ο άλλος έχει MP40. Δύο είναι. Πω, είναι δύο. Δεν με βοηθάνε καν οι δικοί μου.
Τι κάνει αυτός εδώ τώρα? Πω, η δική μου είναι άχρηστη και μετά απορώ γιατί χάνουμε. Μετά αναρωτιέμαι γιατί άρα να χάνουμε. Μη. Άχρηστη. Πείτε μου μάγκες, τα random σας είναι και σας έτσι, δηλαδή για... Εντάξει, δεν το λέω γιατί είναι YouTube αυτό. Πείτε μου. Τι κάνει, δεν μπορεί. Αποκλείται να σκοτώσω. Ένα kill θα έχω, 0 kill. Λοιπόν. Το ρισκάρω. Δεν είμαι καθόλου καλός, αλλά ναι. Δεν μπορώ μάγκες, εγώ συνέχεια και στο BR και εδώ δεν θέλω να μπαίνω μέσα σε σπίτια. Η κάμερα γίνεται... Ναι. Νομίζω θανάτω. Τι κάνει αυτός εδώ? Δεν με είδε. Πόρε φίλε, εντάξει χάσαμε. Τι κάνει? Κατά να την κάνω μια report. Γιατί δεν το έχει. AFK, δεν με νοιάζει που καθόταν εκεί και τώρα κουνιέται. AFK. Το ξεφτύλισε. Και αυτόν και εμένα. Όλους. MVP ήταν αυτός, όχι εντάξει. Δεν ήταν MVP. Πάλι καλά. Δεν έχασα στα το ήξερα. Για να δούμε τι έχουμε. Claim, άλλα 5. Reward. Όχι, τι είναι αυτό το ήξερα. Δεν θέλω. Ναι. Πολύ κακός όρος. Και λοιπόν μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.